Καλησπέρα ξανά. Ως συνήθως έκανα και άλλες παραγγελίες από Τίμου και μου ήρθανε τα πακετάκια. Θα σας δείξω και κάτι που μου ήρθε πριν λίγες ημέρες που μου είχαν σπάσει από προηγούμενη παραγγελία. Δεν ξέρω γιατί το πήρα, αλλά κάνει δουλειά. Είναι αυτό εδώ. Είναι ανεμιστήρας που φορτίζει ουσιαστικά. Έχει 3 βαθμίδες. Και άμα θες, έχει να πετάει και η όντα νερού, κάπως έτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αν το πιάνει η κάμερα. Είναι πάρα πολύ καλό. Γύρω στα 5-6 ευρώ έκανε, αν θυμάμαι καλά. Και πάμε να δούμε τι μου ήρθε σήμερα. Λοιπόν, πρώτο πακετάκι. Λοιπόν. Αυτό εδώ έκανε γύρω στα 65 λεπτά, μπορεί και λιγότερο, και είναι ουσιαστικά για να κάνεις μπιφτέκια όλα το ίδιο μέγεθος. Πήρα ένα πάρα πολύ ωραίο καμισάκι, ελπίζω δηλαδή να είναι πάρα πολύ ωραίο. Φαινόταν ωραίο. Είναι αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραίο μπορώ να πω. Όλα γρήγορα τα κάνω. Λοιπόν, πήρα ένα σετ πιτζάμας με φράουλες. Στις φωτογραφίες φαινόταν πιο λευκό, η αλήθεια είναι. Τώρα που μου ήρθε είναι λίγο μπεζουλί. Πάρα πολύ ωραίες είναι όμως. Αυτό είναι το κάτω. Και αυτό είναι το πάνω. Τέλειες. Τέλειες, πραγματικά. Λοιπόν, αυτό δεν θα το ανοίξω. Είναι ένα τραπεζομάντιλο για το έξω το μπαλκόνι, για το έξω το τραπέζι στο μπαλκόνι. Φαίνεται πάρα πολύ ωραία ποιότητα, η αλήθεια είναι. Είναι με λεμόνια, με μπλε σχέδια. Έχω πάρει και από Sensei κάτι ωραία μαχαιροπύρουνα στα ίδια χρώματα. Και πήρα και κάτι χαρτοπετσέτες. Πάλι στα ίδια χρώματα για το καλοκαίρι. Και αυτό που ανυπομονούσα. Έχει κάτι ακόμα μέσα. Μισό. Ένα μαγιό πήρα. Μου το έβγαζε συνέχεια. Τεράστιο. Οκ. Σίγουρα το έχει, αν μπαίνετε στο Τίμου σας το βγάζει, δεν υπάρχει περίπτωση. Με είχε σπάσει τα νεύρα, μου το έβγαζε συνέχεια και το πήρα. Βέβαια είναι τεράστιο. Anyway, πάμε σε αυτό που ανυπομονούσα. Λοιπόν, είναι ένα τύπου πουφ για μέσα στο σπίτι. Είναι αυτό εδώ, είναι πάρα πολύ ωραίο, το πήρα γιατί ταιριάζει με τα χρώματα του σπιτιού. Εντάξει, δεν είναι ψηλό, σκληρό είναι, κρατάει, πολύ πιθανό να έχει φενιζόλ μέσα. Οκ, πάρα πολύ ωραία πρόταση, πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης μου ήρθε αυτό εδώ μόνο του σήμερα, είναι ένα stand για το μπαλκόνι πάλι το πήρα, για να βάζεις φυτά. Έχει 6 επίπεδα νομίζω, 6 σημεία για να βάζεις γλάστρες. Εγώ αγόρασα και 6 ίδιες γλάστρες από το Jumbo. Αυτό το πήρα με εκπτώσεις που μου έδωσε 12 ευρώ. Φαίνεται βαρύ, αν καταφέρω να το ανοίξω ποτέ, θα είναι τέλεια. Οκ, σίγουρα θέλει συναρμολόγηση, εγώ θέλω να δω περισσότερο την ποιότητα αυτή τη στιγμή. Οκ, έχει συναρμολόγηση full. Αλλά είναι η ποιότητά του φαίνεται πάρα πολύ καλή.
μου ήρθε μέσα σε 10 μέρες. Δηλαδή, πάρα πολύ γρήγορα. Όλα μου έρχονται μέσα σε 10 μέρες. Έχει όλα τα επίπεδα. Τις οδηγίες τις έχω κατεβάσει μέσα από το site τους. Οπότε σήμερα έχω δουλίτσα. Έχω να το συναρμολογήσω. Και να βάλω τις γλαστρούλες που πήρα. Έχω αγοράσει και 2 κάκτους να μεταφυτεύσω στις 2 τουλάχιστον γαλάστρες. Και αργότερα θα πάρω και τα υπόλοιπα. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, μόλις το συναρμολόγησα και μοιάζει κάπως έτσι. Χωρίς φυτά βέβαια ακόμα. Εντάξει. Νομίζω άξιζε η αγορά για 12 ευρώ. Πάρα πολύ ωραίο.